Καλώς ήρθατε. Αρχικά θα θέλαμε να μας πείτε λίγα λόγια για την εμπειρία σας με την Μελίνα Μαϊκού και να σπάσει. Ας αρχίσουμε από εκεί. Ήταν ένα ταξίδι φανταστικό. Εγώ βρέθηκα στη Μελίνα, θα έλεγα, δίπλα της από τύχη. Και δεν πήγα με σκοπό να μείνω μαζί της όλα τα χρόνια. Πήγα να συνεργαστώ ως νεαρός δικηγόρος για λίγο διάστημα. Αλλά τελικά είναι αυτό που λέει θέσαμε. Και η Μελίνα με κράτησε δίπλα της όλα τα χρόνια μέχρι που έφυγε. Ήταν ως άνθρωπος σε εχμαλώτιζε. Το αντικείμενο που δουλεύαμε, ο πολιτισμός, επίσης εχμαλώτιζε. Αυτό ήταν, θεωρώ, που με έκανε να μείνω τόσα χρόνια στο Υπουργείο, αλλά που μου έδωσε και τη δύναμη, το κέφι και το πάθος να δουλέψω μαζί της. Το πάθος ήταν κάτι που στο μετέφερε η Μελίνα και να κάνουμε τόσα πράγματα στον πολιτισμό. Γιατί νομίζω ότι σαν εκείνη την περίοδο στο Υπουργείο Πολιτισμού και στα πολιτικά πράγματα της χώρας δεν θα υπάρξει άλλη περίοδος. Ήταν μια περίοδος δημιουργική, μια περίοδος με οράματα, μια περίοδος που βάζαμε στόχους ίσως ουτοπικούς σε πρώτη φάση, αλλά τους πετυχαίναμε. Γιατί μετρούσε η προσωπικότητα της Μελίνας, μετρούσε η όρεξη που είχαμε να δουλέψουμε και μετρούσε το ότι είχαμε καταφέρει να επιλέγουμε σωστούς συνεργάτες. Και αυτό σκοπεύω να κάνω και στο Δήμο Χαρανδρίου. Γιατί το πήγε αυτό το διοίκηση, πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε τελικά? Στο Υπουργείο Πολιτισμού, παρότι για κάποιον που προσεγγίζει πρώτη φορά την έννοια πολιτισμός, δεν πηγαίνει το μυαλό του ότι συνδέεται με την τοπική αυτοδιοίκηση. Εμείς δουλεύαμε πάρα πολύ με την τοπική αυτοδιοίκηση. Δηλαδή, είδαμε ότι αν θέλαμε να κάνουμε δουλειά στον πολιτισμό, δεν είμαστε υπέρ ενός μοντέλου κρατικού πολιτισμού. Θέλαμε αυτή τη δραστηριότητα να την αποκεντρώσουμε. Και ήταν μια περίοδος όπου η τοπική αυτοδιοίκηση πραγματικά ήταν σε ακμή και επιλέξαμε να συνεργαστούμε με την τοπική αυτοδιοίκηση σε ό,τι θεσμούς κάναμε, ό,τι δομές κάναμε και ό,τι δράση είχαμε. Άρα στο Υπουργείο Πολιτισμού το 80% της δουλειάς μου ήταν μέσω της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε όλα τα αντικείμενα, όχι μόνο στις πολιτιστικές εκδηλώσεις και στα κτηριακά, στις υποδομές κλπ. Αλλά ακόμη και σε ζητήματα που μέχρι τότε θεωρούνται ταμπού, δηλαδή στο θέμα της προστασίας της πολιτιστικής κληρονομιάς και της προστασίας των μνημείων της χώρας, με το θεσμό των προγραμματικών συμβάσεων εμπλέξαμε την τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί εγώ πιστεύω πάντα ότι αν θέλεις κάτι να το προστατεύσεις και να το σώσεις, πρέπει να κάνεις συμμέτοχο τον πολίτη που ζει δίπλα. Με το απαγορεύομαι και διατάσσομαι δεν προστατεύεται. Είτε αυτό είναι περιβάλλον, είτε είναι μνημεία, είτε δηλαδή είναι φυσική κληρονομιά, είτε είναι πολιτιστική κληρονομιά. Και έτσι, μέσα από αυτό το ταξίδι στο Υπουργείο Πολιτισμού, που ήταν ένα ταξίδι με συμπορευτές στην τοπική αυτοδιοίκηση, και συνεργαστήκαμε τότε και με μορφές τοπικής αυτοδιοίκησης, δηλαδή με τον Σταύρο τον Μπαίνο, δήμαρχο Καλαμάτας, με τον Ανδρέα τον Λεντάκη, δήμαρχο Ημιτού, με τον Λάμπρο τον Παπαδήμα στη Λαμία, με τον Χασιώτη στη Βέρεια, με τον Καρέλη στο Ηράκλειο της Κρήτης, με τον Καραγιάννη στη Ρόδο. Δηλαδή μπορώ να παρεκκλήσω πάνω από 50% δημάρχους που είχαμε μια στενή συνεργασία και κάναμε πράγματα στην αυτοδιοίκηση. Πρέπει να πω ότι στα πρώτα μας χρόνια στο Υπουργείο Πολιτισμού ήταν όταν ολοκληρώθηκε το θέατρο στη Δερματιά Χαρανδρίου. Από ό,τι μου θύμισε, εγώ δεν το θυμόμουν, κάποια φίλοι που τότε ήταν από τα δραστήρια μέλη, δραστήριος πολίτης του Χαρανδρίου που πάλευε για το θέατρο, την τελική πράξη, δηλαδή να ολοκληρωθεί το θέατρο, την επιχορήγηση του Υπουργείου Πολιτισμού, την είχα δώσει εγώ, δεν θυμόμουν βέβαια, το θύμισαν τώρα. Αλλά ήταν η εποχή που κάναμε τα θέατρα τότε στα Νταμάρια, Πετρούπολη, Βύρωνα κλπ. Και στη Δερματιά. Δηλαδή επιλέγαμε χώρους υπαίθριους για να ανοίξουμε τα θέατρα. Μέχρι τότε είχαμε μόνο στο Λυκαβητό ένα θέατρο, υπήρχε στην Αθήνα που ήταν ανοιχτό και κάναμε την εποχή τα θέατρα αυτά. Θέλω να πω ότι ήταν, επομένως, θα έλεγα ότι ήταν μια φυσική πορεία το να
ασχοληθώ και με την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί υπάρχει μια προϋπηρεσία, το πούμε. Και μάλιστα σε ένα κομμάτι ευαίσθητο, το κομμάτι του πολιτισμού, γιατί λέω ευαίσθητο και αναγκαίο, γιατί σήμερα δεν μπορεί, κατά την άποψη δική μου δηλαδή, δεν μπορώ να πω ότι ένας Δήμος έχει ολοκληρωμένες υποδομές ή έχει, θα έλεγα, μια ολοκληρωμένη πολιτική για τους δημότες του, αν αυτή η πολιτική δεν περιλαμβάνει την πολιτιστική πολιτική. Και θα το εξηγήσω στην πορεία τι εννοώ με αυτό. Και η πολιτιστική πολιτική δεν αφορά, ο πολιτισμός δεν αφορά δεν είναι μόνο εκδηλώσεις. Ο πολιτισμός είναι η καθαριότητα. Ο πολιτισμός είναι η προστασία του περιβάλλοντος. Ο πολιτισμός είναι το πώς είναι τα πεζοδρόμια σου. Ο πολιτισμός είναι η αισθητική του πάρκου και της πλατείας. Ο πολιτισμός είναι το πώς συμπεριφέρεσαι στα κατοικίδια ζώα. Ο πολιτισμός είναι τι έχεις για αυτά τα κατοικίδια ζώα όταν βγαίνουν στο πάρκο. Ο πολιτισμός είναι να προστατεύεις το παιδί από να μην συναντιέται σε χώρους όπου συχνάζουν και κατοικίδια, γιατί δεν υπάρχει θέμα υγείας. Δηλαδή, θέλω να πω ότι ο πολιτισμός είναι παντού και πρέπει έτσι να το δούμε. Είναι ο καθημερινός βίος. Το Χαλάνδρι δυστυχώς δεν έχει θεσμούς πολιτισμού. Πριν από 15-20 χρόνια έγινε μια έκρηξη πολιτιστική και από τότε που έγινε το θέατρο της Ρεματιάς, το Πούλιο και αυτά, και από τότε όλα πήραν την κατιούσα, αλλά δεν έχει υποδομή. Είναι για μένα απαράδεκτο να μην υπάρχει μια αίθουσα πολιτισμού στο Χαλάνδρι. Αυτό στην Δαναίδων, η αίθουσα αυτή που είναι, ντροπή. Δηλαδή προσβάλλει την αισθητική των Χαλανδρέων, τη δική μου. Το κάθε δηλαδή. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πολίτης του Χαλανδρίου που πηγαίνει στην αίθουσα στην Δαναίδων και αισθάνεται περήφανος. Μάλλον ντρέπεται να πηγαίνει ότι στην πόλη, σε μια πόλη 100.000 κατοίκων, έτσι, με ένα μορφωτικό επίπεδο, με κόσμο μορφωμένο, αυτό που λέμε, με κόσμο που έχει ανησυχίες, που θέλει να ασχολείται με διάφορα πράγματα γύρω από την πολιτιστική δράση και δημιουργία, να έχουμε αυτό το χώρο. Όπως επίσης δεν υπάρχει αισθητική, τα πεζοδρόμια, οι πλατείες, τα πάρκα, οι παιδικές χαρές. Δυστυχώς είναι μια εικόνα που δεν τιμά το Χαλάνδρι. Σε όλα αυτά θεωρώ ότι πρέπει ο Δήμος να παρέμβει και θεωρώ καθήκον μου να παρέμβω εφόσον θα είμαι δήμαρχος μετά τις εκλογές. Αν έπρεπε να αξιολογήσετε μέσα από όλα τα προβλήματα αυτά που αναφέρετε, ποιο είναι το μείζον πρόβλημα, ποιο είναι το μεγαλύτερο που έχει το Χαλάνδρι, και θα θέλαμε να μας πείτε και λίγα λόγια για τις προτεραιότητες σας. Στη συγκυρία που ζούμε σήμερα, υπάρχουν πολλά τα προβλήματα του Χαλάνδριου, αλλά στη συγκυρία που ζούμε σήμερα, νομίζω ότι το πρώτο ζήτημα που πρέπει να δει ο Δήμος είναι αυτό που λέμε παρέμβαση στην κοινωνική αλληλεγγύη και υγεία. Στο Χαλάνδρι υπάρχουν πολλοί συνδημότες μας που αυτή τη στιγμή δεν έχουν πρόβλημα στην πρωτοβάθμια υγεία, γιατί δεν είναι σε θέση να πληρώσουν τις ασφαλιστικές τους εισφορές. Και μιλάμε για επαγγελματίες, για επαγγέλματα που μέχρι πριν από μερικά χρόνια θεωρείται αδιανόητο ότι μπορεί να αντιμετωπίσουν τέτοιο πρόβλημα. Δεν είναι σήμερα η έννοια του φτωχού, του αδύναμου, έχει πάρει άλλη διάσταση. Επομένως, νομίζω ότι κανείς θα ήταν στοθοκαμιλισμός να μην δει ότι αυτό είναι το πρώτο πρόβλημα. Κοινωνική αλληλεγγύη, δίπλα στους ανήμπορους, η οποία συμμετέχουν που ο ανήμπορος σήμερα έχει άλλη έννοια. Μιλάω για τον χθεσινό εισοδηματία ή τον χθεσινό επαγγελματία, για τον σημερινό επαγγελματία. Ας μην το αποφεύγουμε να το πούμε ότι υπάρχουν συμπολίτες μας οι οποίοι ασκούν μια δραστηριότητα ελεύθερου επαγγελματία σήμερα, αλλά δεν έχουν βιβλιάριο. Είναι ενεργοί ελεύθεροι επαγγελματίες, αλλά δεν έχουν πρόσβαση στην πρωτοβάθμια υγεία, στη δωρεάν και φαρμακευτική περίθαλψη, γιατί δεν είναι σε θέση να πληρώσουν τις ασφαλιστικές εισφορές. Άρα για απέναντι σε αυτούς θα τους εντάξεις δυστυχώς στις ευπαθείς ή αδύναμες ομάδες για να τους παρέχεις αυτό. Πρωτοβάθμια υγεία, δημοτικά ιατρία, τουλάχιστον σε 2 σημεία στο Χαλάνδρι, στο κέντρο και στο κάτω Χαλάνδρι, και το κάτω Χαλάνδρι είναι μια περιοχή παραμελημένη, και πολεοδομικά και κοινωνικά και συγκοινωνιακά και από άποψη
παροχών για το παιδί, δηλαδή παιδικές χαρές, σταθμούς, αίθουσες σχολικές απαράδεκτες, για να μην προχωρήσω παρακάτω. Όπως το πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι, που είναι ένα πρόγραμμα το οποίο σήμερα, περισσότερο από κάθε άλλη εποχή, χρειάζεται. Υπάρχουν ανήμποροι ηλικιωμένοι που δεν έχουν ίσως και άλλα μέλη της οικογένειας που μπαίνουν μαζί τους και χρειάζεται κάποιο τρίτο πρόσωπο να τους εξυπηρετεί, να τους βοηθάει. Αυτή την υπηρεσία την παρέχει η υπηρεσία βοήθεια στο σπίτι. Άρα ενεργοποιεί την υπηρεσία αυτή, τη συγκροτεί, συγγνώμη, την ενεργοποίηση. Εσύ με όλα τα άλλα. Έτσι. Δηλαδή αυτό το πρόγραμμα φτάνει μέχρι και παροχές στον ελεύθερο χρόνο. Τι εννοώ με αυτό? Ελεύθερο χρόνο έχει και ο εργαζόμενος, αλλά ελεύθερο χρόνο δυστυχώς έχει και ο άνεργος, γιατί είναι όλος ο χρόνος ελεύθερος. Πρέπει ως Δήμος και στον εργαζόμενο τον ελεύθερο χρόνο του να έχεις κάποιες παροχές για να μην πληρώνει. Τι θέλω να πω? Ότι είναι κάποιοι εργαζόμενοι, κάποιος εργαζόμενος που θέλει το απόγευμα να κάνει χώρο, να κάνει γυμναστική, να κάνει μια επιμόρφωση. Σήμερα πρέπει να πληρώνει και δυστυχώς, και λυπάμαι το λέω, πολλοί πηγαίνουν σε άλλους δήμους γειτονικούς γιατί ο Δήμος δεν προσφέρει ο Δήμος καλά. Υπάρχει όμως και ο άνεργος, ο οποίος θα πρέπει ο Δήμος να έχει υπόψη ότι ο άνεργος νέος ή ο άνεργος συμπολίτης δεν επιτρέπεται να ξυπνάει το πρωί και επειδή είναι άνεργος να μην έχει μια απασχόληση δωρεάν από το Δήμο. Δηλαδή το να μπορεί να έχει πρόσβαση σε κάποιες υπηρεσίες, νομίζω ότι είναι ένα ζήτημα που είναι πέρα από την απλή κοινωνική παροχή. Είναι μια βοήθεια σαν τον άνθρωπο, πολλές φορές ίσως και σε κάποιες ομάδες να αποκτήσει κάποια εξειδίκευση, είτε σε θελοντική ομάδα, είτε σε μια ομάδα ή μια απασχόληση. Δηλαδή ο Δήμος πρέπει να δημιουργεί προϋποθέσεις, έστω ή μια απασχόλησης, έστω απασχόλησης των ανέργων. Δεύτερον, είναι αξιοποίηση της γνώσης, το χαλάνδρι. Έχει ένα φοβερό δυναμικό νέων ανθρώπων με γνώσεις, όχι πάνω απλά του μετρίου, με υψηλό επίπεδο γνώσεων, με υψηλό επίπεδο εξειδίκευσης, με υψηλό επίπεδο μεταπτυχιακών τίτλων και διδακτορικών. Και τα παιδιά αυτά σήμερα, οι νέοι αυτοί, για τα οποία η οικογένεια έχει ξοδέψει χρήμα, κόπο, αγωνία και ξενύχτια, δεν μπορούν κάπου να βρουν μια απασχόληση. Ο Δήμος πρέπει να δημιουργήσει. Δεν θα γίνει υποδοχέας απορρόφησης ανεργίας, αλλά να βοηθήσει αυτό το νέο να νιώσει ότι κάτι προσφέρει. Εγώ δηλαδή θέλω να ενεργοποιήσω όλο αυτόν τον κόσμο, το είχα κάνει στο Υπουργείο Πολιτισμού, σε θελοντική βάση, σε μια βάση ομάδων δουλειάς, με κάποια μικρή αμοιβή κλπ. Αλλά να προσφέρουν, σε μένα προσέφεραν στον πολιτισμό, εδώ να προσφέρουν στην πόλη τους. Και σήμερα η Δήμη έχει αλλάξει εποχή. Ένας Δήμος για να μπορέσει να πετύχει το στόχο του και ένας Δήμαρχος χρειάζεται εξειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό. Αυτό το προσωπικό μπορεί να μην υπάρχει στις υπηρεσίες. Εγώ τις υπηρεσίες θα τις δεχτώ όπως είναι, θα τις αξιοποιήσω, θα φροντίσω, γιατί θεωρώ ότι οι εργαζόμενοι στο Δήμο Χαλανδρίου, όταν σωστά τους διαχειρίζεται και τους μεταχειρίζεται η ηγεσία, δηλαδή η Δημοτική Αρχή, προσφέρουν τα μέγιστα. Αλλά από εκεί και πέρα, δίπλα σε αυτούς, ακόμη και στη θελοντική βάση, ομάδες εθελοντών, μπορούν να δουλέψουν τα παιδιά των Χαλανδρέων που έχουν γνώσεις και να προσφέρουν για την πόλη τους. Είδα πρόσφατα μία δομή του Δήμου Αθηναίων, τα δημοτικά ιατρεία του Δήμου Αθηναίων, που έχει κάνει ο κ. Καμίνης. Εκεί βρήκα μεγάλον αριθμό νέων γιατρών που προσφέρουν εθελοντικά υπηρεσίες στους συνδημότες τους. Έχουν διαλέξει κάποια μέρα, λέει ο άλλος, εγώ έρχομαι 5, 6 με 9, ο άλλος πηγαίνει Παρασκευή, έχει συγκροτηθεί ένα σώμα εθελοντών γιατρών που προσφέρουν υπηρεσίες. Άλλοι εθελοντές είναι σε ένα γραφείο που στηρίζουν το Δήμο σε διεκδίκηση ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Δηλαδή παιδιά με εξειδικευμένες γνώσεις, με γλώσσες, που ξέρουν, προσφέρουν εθελοντικά σε αυτόν τον τομέα. Δεν μπορεί ο Δήμος να είναι μακριά από τον κόσμο. Δεν μπορεί να θεωρεί ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Δηλαδή δεν μπορεί να μην βλέπει τους συνδημότες, τους συμπολίτες. Εγώ για μένα όλοι οι συνδημότες θα είναι ενδυνάμει συνεργάτες μου.
Δηλαδή, οι συνεργάτες μου δεν θα είναι μόνο οι εκλεγμένοι, οι συνεργάτες μου δεν θα είναι μόνο οι υπάλληλοι του Δήμου. Συνεργάτες δικοί μου θα είναι όλοι οι δημότες. Ό,τι μπορεί και όπου μπορεί ο καθένας. Εγώ έτσι θέλω να δω τους συμπολίτες μου ως συνεργάτες μου μεθαύριο στο Δήμο. Και νομίζω ότι θα έχω πετύχει, όχι αν κάνω ή δεν κάνω κάποια από αυτά που έχω εξαγγείλει, αν έχω πετύχει να ενεργοποιήσω ιδιαίτερα και να αξιοποιήσω τις γνώσεις των νέων του Χαλανδρίου.